Αυτό το καιρό κυκλοφορεί ευρέως στο διαδίκτυο και παντού ότι είμαστε ό,τι σκεφτόμαστε. Αν αλλάξω τον τρόπο σκέψης μου και τα συστήματα πεποιθήσεων και προς πάντων ό,τι ιδέα έχω για τον κόσμο και για μένα, θα αλλάξω κι εγώ, θα γίνω αυτό που σκέφτομαι. Αυτό λοιπόν το βλέπω να κυκλοφορεί ευρύτατα από ψυχοθεραπευτικές προσεγγίσεις, από ομάδες ανθρώπων που συζητούν φιλοσοφικά κτλ. Προσωπικά διαφωνώ ριζικότατα με αυτή την άποψη, διότι μου θυμίζει κάποιες παλαιότερες εκδόσεις βιβλίων που βγαίνανε, όπως νομίζω το μυστικό, πώς το λέγανε αυτό, που στήσου λέει μπροστά στον καθρέφτη, σκέψου θετικά, σκέψου τι ωραίος, τι δυνατός που είσαι και θα αλλάξεις. Σίγουρα τα συστήματα πεποιθήσεων και οι ιδέες για τον εαυτό μας και αυτό που σκεφτόμαστε είναι πάρα πολύ σημαντικό και καθορίζουν την ύπαρξή μας. Όμως σε καμία των περιπτώσεων δεν θεωρώ ότι είμαστε μόνον ό,τι σκεφτόμαστε. Ο λόγος είναι πολύ απλός. Ξέρουμε σήμερα, θα πω σε άλλα live βίντεο, περισσότερα θεωρητικά για όλο αυτό το θέμα, αλλά ξέρουμε ότι είμαστε νους, σώμα, συναίσθημα. Σώμα, συναίσθημα είναι ένα και το αυτό, το διαχωρίζουμε μόνο για λόγους περιγραφικούς. Αν λοιπόν εγώ σε μια δεδομένη στιγμή της ζωής μου είμαι όλα αυτά τα τρία, νους, σώμα, συναίσθημα μαζί, και αυτός είναι ο Πέτρος σε μια δεδομένη στιγμή, καθώς προχωρώ στο χρόνο, γίνομαι κάτι άλλο και στα τρία επίπεδα. Αν λοιπόν εγώ αλλάξω μόνο τον νου, μόνο τον τρόπο που σκέφτομαι και αφήσω σώμα και συναίσθημα όπως είναι, δεν θα γίνει τίποτε απολύτως. Ο νους μας σήμερα ξέρουμε ότι είναι ένα maximum 12% της ύπαρξής μας. Όλα τα υπόλοιπα παίζονται εξολεκτικά και μη συνειδητά. Επομένως, εάν εγώ έχω ένα θέμα σε αυτή τη στιγμή της ζωής μου, με έχει μπλοκάρει τελείως, και είμαι μπλοκαρισμένος, δεν θέλω να βγω στον κόσμο, δεν θέλω να βγω στον ήλιο, στο φως, ή δεν θέλω να κάνω τίποτα, οτιδήποτε, δεν ξέρω τι, και σκέφτομαι, αισθάνομαι και είμαι σωματικά κάπως. Όταν λοιπόν προχωρώ στο χρόνο, εάν το συναίσθημα και το σώμα μου είναι μπλοκαρισμένα και εγώ αλλάξω ένα μίζερο 12%, δεν πάω να κοιτιέμαι όριο στον καθρέφτη, δεν πάω να σκέφτομαι όσο θετικά θέλω, δεν θα γίνει τίποτα. Η ύπαρξή μου δεν θα αλλάξει. Για μένα λοιπόν είναι μεγάλη παραπλάνηση και μεγάλη πλάνη να σκεφτόμαστε ότι με το νου μας μπορούμε να αλλάξουμε και να κατευθύνουμε αυτό που είμαστε. Γι' αυτό και μια σειρά από τέτοια live βίντεο που θα σκοπεύω να κάνω, τα ονομάζω κιόλας τα αιρετικά, γιατί είναι πάρα πολύ διαδεδομένες απόψεις αυτές και κατά τη γνώμη μου παραπλανούν και σκουντάνε τον κόσμο και εμένα και όλους μας πολύ βαθύτερα από ό,τι ήδη μπορεί να είμαστε σε μια δύσκολη στιγμή της ζωής μας. Τώρα, γιατί μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο, δεν είμαι ειδικός να το αναλύσω και ούτε με ενδιαφέρει. Απλά χοντρικά μπορώ να πω το εξής, ότι ένας τεράστιος υπαρξιακός πανικός ανθρώπινος είναι το ότι νιώθουμε πραγματικά μηδαμινά όντα μπροστά σε μια πραγματικότητα την οποία δεν ελέγχουμε, δεν ορίζουμε, τα φυσικά γεγονότα δεν τα ορίζουμε και χρειαζόμαστε να επινοούμε πρώτα απ' όλα λογικές συνδέσεις μεταξύ των πραγμάτων. Έγινε αυτό γιατί συμβαίνει εκείνο. Το σύμπαν θέλει να μου πει ότι υπάρχει το τάδε κρυμμένο μήνυμα εκεί. Να κάνουμε με δυο λόγια το σκατό παξιμάδι σε κάθε περίπτωση για να μπορέσουμε να το γευτούμε και να το κατανοήσουμε. Ένας λόγος είναι αυτός και ο δεύτερος λόγος είναι ότι θέλουμε να αναπτύξουμε έλεγχο στα πράγματα. Οπότε το να αναπτύξω την ψευδαίσθηση ότι ο νους μου κυριαρχεί σε ό,τι είμαι, άρα αν αλλάξω τον τρόπο που δουλεύει ο νους μου, αλλάζω και ό,τι είμαι συνολικά, μου προσδίδει μια αίσθηση, ψευδαίσθηση ελέγχου, αν θέλετε. Αλλά αυτό είναι μια προσωπική άποψη, δεν είναι ούτε κάτι τεκμηριωμένο, ούτε διαβασμένο κάπου, και ούτε με ενδιαφέρει να το στηρίξω αυτή τη στιγμή επιστημονικά. Είναι μια προσωπική μου ματιά στα πράγματα. Εξάλλου, πιστεύω και κάτι τελευταίο, ότι παλαιότερα υπήρχε ο διχασμός νους-σώμα, ότι η ύπαρξη είναι η συνείδησή μας, λέγανε παλιά, και υπάρχει και ότι η ύπαρξη είναι κάτι άειλο, αόρατο, το οποίο πλέει στις έλικες του εγκεφάλου μέσα και μάλιστα βλέπει τον κόσμο από τις κόχες των ματιών μας, ας πούμε, προς τα έξω. Ο περίφημος διχασμός νους-σώμα.
Και άλλωστε και έχουν βγει και χιλιάδες άλλες συνέπειες έχουν προκύψει από αυτόν τον διχασμό. Να εγκαταλείψουμε το σώμα, να αφήσουμε το σώμα, γιατί περιορίζει τις άπειρες δυνατότητες του νου, της συνειδητότητας, της ύπαρξης κτλ. Λοιπόν, σήμερα ξέρουμε άλλα πράγματα. Αυτό θα είναι το θέμα του επόμενου live βίντεο που θα κάνω. Πώς συνδέεται νους και σώμα. Σήμερα ξέρουμε με 100% ότι δεν ισχύει το σκέφτομαι άρα υπάρχω. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Υπάρχω σε μια φυσική πραγματικότητα πρώτα και γι' αυτό μπορώ να σκέφτομαι ότι υπάρχω. Επομένως, το να δίνω τέτοια υπερδύναμη βομβονετρονίου στον εγκέφαλό μου, στο νου μου, στη δύναμη της σκέψης μου, ικανοποιεί μια ψευδαίσθηση ελέγχου, δεν βοηθάει σε τίποτα την ολιστική μου ύπαρξη, 2, και 3, επαναφέρει έναν ντεμοντέ κιτς απαρχαιωμένο διαχωρισμό, μια πολικότητα ανάμεσα στον διαχωρισμό νου και σώματος. Αυτά, καλημέρα, ευχαριστώ πολύ σε όσους με άκουσαν και ξεκίνησα τα αιρετικά αυτά μικρά live βίντεο ακριβώς γιατί υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια κατ' εμέ θέματα που είναι αμφίσιμα, παραπλανούνε και όχι ότι εγώ ξέρω το σωστό, αλλά εγώ τουλάχιστον νιώθω ότι θέλω να τοποθετηθώ κάπως απέναντι σε όλη αυτή την μπουρδολογία η οποία υπάρχει. Ένα άλλο επόμενο θέμα θα είναι ο χρόνος. Το περίφημο αυτό, υπάρχει χρόνος ή δεν υπάρχει χρόνος. Ή επίσης πώς συνδέεται ο νους με το σώμα. Τι συμβαίνει όταν ερωτευόμαστε κτλ. Θα τα δούμε σιγά σιγά. Θα προσπαθώ να βάζω στη σελίδα μου, επειδή τώρα αρχίζω αυτή τη σειρά, με μια τακτικότητα τις ανακοινώσεις των live βίντεο. Καλημέρα, καλή συνέχεια. Καλή απόλαυση, ολιστικά νους, σώμα, συναίσθημα.